Επειδή αυτή τη φορά έχουμε θεματάρα και επειδή πολλοί μου λέτε ότι οι εισαγωγές μου είναι άσχετες με το υπόλοιπο επεισόδιο και εντελώς άχρηστες, σήμερα θα μπω κατευθείαν στο zoom. Κατηγορίες Ελλήνων οδηγών. Πάμε! Το πλουσιόπεδο που μισεί τα λεφτά. Συνειδητοποιείτε ότι κάποια στιγμή κάπου στον κόσμο κάποιος έχεζε επιπληρωμή. Τι εννοώ? Ας κοιτάξουμε λίγο την ιστορία του χεσήματος, έτσι. Μέχρι πολύ πρόσφατα γινόταν σε κάποιο λιβάδι ή κάποιο ριάκι ή στην καλύτερη σε ένα λουτρό ρωμαϊκού τύπου. Ξαφνικά έρχεται στη ζωή μας η τουαλέτα, είτε τουρκική είτε κανονική, και για πρώτη φορά στην ανθρώπινη ιστορία η διαδικασία της σκατοπαραγωγής αποκτά δικό της δωμάτιο στο σπίτι. Παλιά, για να ξεφορτωθεί τα κακά πνεύματα από τη λεκάνη, πετούσες νερό με κουβά ή χρησιμοποιούσε μια απλή βάνα που άνοιγες και κλείνεις μόνος. Το μοντέρνο καζανάκι επινοήθηκε αργότερα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο χύψη τεχνικός που είχε αναλάβει να σχεδιάσει και να τεστάρει το καζανάκι της χύψη εταιρείας έπρεπε κάποια στιγμή να καθορίσει πόσο μεγάλο θα είναι το δοχείο του. Επομένως, θα έπρεπε να κρατάει το σκατό του κάθε βράδυ και να κάνει υπομονή μέχρι το επόμενο πρωί που θα πήγαινε στο εργαστήριο για να το ξοδέψει σε κάποια δοκιμή. Άρα, κάποια στιγμή, κάπου στον κόσμο, κάποιος έχεζε επιπληρωμή. Anyway, Έλληνας οδηγός. Τι να πρωτοπείς, μαλάκα. Με κακογουστιά που σου φέρνει πιο πολύ εμετόκια από εκπαίδευση πιλότου, βρυσίδια και ψευτομαγκές από ασφαλή απόσταση, καλή ώρα, και οδική συμπεριφορά που σε κάνει να μετανιώνεις που εφευρέθηκε ο τροχός, ο Έλληνας οδηγός πλέον έχει γίνει θρύλος του δρόμου. Ας αναλύσουμε λοιπόν τις βασικότερες κατηγορίες οδηγών που συναντάμε στους ελληνικούς δρόμους. Το πλουσιόπεδο που μισεί τα λεφτά του. Το μικρό γλυφαδιωτάκι που μόλις έγινε 18 και ήρθε η ώρα για το πρώτο του αμάξι. Οι υπόλοιποι φίλοι του ακολουθούν την όρμα. Z4 ή SLK Cabrio με ξανθιά μουνάρα ξαδέρφη στη θέση του συνοδηγού για μόστρα. Ο μισό τα λεφτά μου όμως δεν είναι σαν αυτούς. Είναι νέος ευαίσθητος και frustrated. Θα μπορούσε άνετα να πάρει και αυτός μεγάλη και τρανία μαξάρα, αλλά δεν το κάνει για να ξεχωρίσει από το κοπάδι. Σε μια προσπάθεια λοιπόν να το παίξει λιγότερο σκατίφλωρας να πει το γιαπούρης, ξοδεύει το χαρτζιλίκι που του έδωσε ο μπαμπάς του για το μήνα σε ένα τρέντικο Super Mini. Το πρόβλημα είναι ότι με εξαίρεση το γαμάτο ασχημόπα από Fiat Panda, όλα τα υπόλοιπα Super Mini είναι γυναικεία αμάξια. Οπότε τελικά ο φίλος μας καταλήγει ακόμα πιο τυροχλεμπές από ό,τι ξεκίνησε. Και όχι, το ροζ πλεκτό δεμένο λοξά στο λαιμό, τα Sportex Prada και το αυτοκόλλητο κολέγιο Αθηνών στον προφυλακτήρα δεν βοηθάνε καθόλου την κατάσταση. Οδηγάει Smart, το Toyota IQ ή πιο παλιά Audi A2 και το στέρεο παίζει λευκό R&B τύπου Akon, Kanye West, Justin και Justin. Ο κριτίκαρος. Αυτή η κατηγορία αντιμετωπίζεται πανεύκολα στον δρόμο. Απλά ψάξε για το 4x4 διπλοκάμπινο κτίνος με το έξτρα μεταλλικό σκέπασμα στην καρότσα για να μην φύγουν τα πρόβατα. Άλλα απαραίτητα αξεσουάρ περιλαμβάνουν μαντίλα στον καθρέφτη, κεντηματάκι στο πίσω τζάμι, μπερέτα μες στο ντουλαπάκι, τσοπανόσκυλο στην καρότσα και κεντητό μαξιλαράκι στο κάθισμα για να φτάνει το τιμόνι το 12χρονο που συνήθως οδηγάει. Ο κριτίκαρος είναι η πεμπτουσία του επαρχιώτη που οδηγάει λες και είναι στο χωράφι. Παραβιάζει κάθε είδους προτεραιότητα, σε κόβει για να χωθεί ακόμα κι αν είσαι η αυτοκινητοπομπή του ΟΗΕ, παρκάρει μέσα στη μέση του κολόστενου στο χωριό για να πιει ρακές με το σύντεχνο που μόλις εντόπισε μέσα στο καφενείο και παίρνει όλες τις στροφές με την καλύτερη δυνατή γραμμή, λες και παίζει Gran Turismo στο Easy. Άσχετα αν ο δρόμος χωρίζεται με διπλή γραμμή, νησίδα, μπάρες και τους ηλεκτροφόρους φράκτες από το Jurassic Park. Ευτυχώς οι νομαρχίες της Κρήτης τα ξέρουν όλα αυτά και παίρνουν τα κατάλληλα μέτρα. Φροντίζουν μαζί με κάθε δίπλωμα οδήγησης να χορηγούν στον κριτίκαρο και το σχετικό προειδοποιητικό αυτοκολλητάκι για να ξέρουμε κι εμείς οι υπόλοιποι οδηγοί με ποιον έχουμε να κάνουμε. Μπράβο στο Υπουργείο Μεταφορών, φίλε. Προειδοποιητικό αυτοκολλητάκι, πολύ έξυπνη ιδέα. Οδηγάει το Toyota Hilux, Nissan Navara ή γερμανικό Panzer και το στέρεο παίζει μαντινάδες για το πόσο του λείπει η Κρήτη, ακόμα και όταν είναι στην Κρήτη. Ο νεοπλούτο wannabe Ελληνάκος. Είναι ο κουτοπώνηρος μικροαστός οικογενειάρχης με την κυλίτσα, τα γυαλιά και το καραφλάκι του 35. Φοράει τζίνα από τα Max Spencer, μπέζ πουκάμισο με λεκέδες συντροτήλας και τσαντάκι μπανάνα μέχρι τα βυζιά. Η γυναίκα του τον βαριέται, τα παιδιά του τον μισούν. Βγάζει 500 ευρώ το μήνα και κυκλοφορεί με 700 ευρώ κινητό, λες και θα ξεγελάσει κανένα. Δυστυχώς το αμάξι δεν είναι κινητό και οι φτηνές απομιμήσεις των εκάστοτε μοδάτων αυτοκινήτων που διαλέγει βρωμάνε από χιλιόμετρα. Είναι ο τύπος που τη δεκαετία του 90 κυκλοφορούσε με Hyundai Elantra επειδή νόμιζε ότι το μακρύκολο αμάξι αυτόματα σε δείχνει πιο λεφτά. Άσχετα αν το πήρε με 88 εκατομμύρια δόση των 0,4 δραχμών χωρίς προκαταβολή. Τη σήμερον ημέρα το status symbol είναι τα SUV, οπότε ο νεοπλούτο wannabe ξεκινάει εκ νέου την εκστρατεία της αποτυχίας. Όποιο μοντέλο και να διαλέξει, ένα είναι σίγουρο. Τη μέρα που θα το πρωτοκυκλοφορήσει, θα προσέξει ότι όλοι οι δρόμοι είναι γεμάτοι από αυτό το αμάξι. Είναι ο ξόφλας που ενθουσιάζεται υπερβολικά όταν το ραδιόφωνο βάλει το Losing My Religion ή το With or Without You και αντιδρά με 100 κιλά πόρωση, λες και το τραγούδι βγήκε προχθές. Μάλιστα θα αποπειραθεί να το τραγουδήσει μέσα στο αμάξι παρόλο που ξέρει μόνο το 5% των στίχων. Άβολο. Ένα ταξίδι με αυτόν στο τιμόνι είναι η πιο βαρετή, αργή και απαράδεκτη εμπειρία της ζωής σου. Αλλά σίγουρα πιο διασκεδαστικό από το να βλέπεις Χατζηπαύλου. Οδηγάει Kia Sorento ή Nissan και το στέρεο παίζει μελωδία, διέση, Galaxy και άλλους σταθμούς που προκαλούν χασμουριτό ικανό να σου εξαρθρώσει το σαγόνι. Ο Σαραντάρης Στρουγκανόβλαχος Ελληνάρας. Γνωστός και ως ταρίφας χωρίς ταξί, το τυπικό μέλος αυτής της κατηγορίας τα κάνει όλα. Αν στο φανάρι είναι δεύτερος, κορνάρι. Και αν του κορνάρι άλλο στο αμέσως επόμενο φανάρι, τα παίρνει στο κρανίο. Αν είναι τελευταίο στο φανάρι, κάνει τη σούπερ μανούβρα που προσπερνάει όλη την ουρά αποσταματημένους και χώνεται μπροστά από τον πρώτο, μπλοκάροντας έτσι τους πεζούς. Αν είναι μόνος του στο φανάρι, σταματάει, αλλά ποτέ τελείως. Αρχίζει να τσουλάει λίγο και μόλις το μισό αμάξι περάσει την νοητή γραμμή του φαναριού, το σανιδώνει και εκεί το κόκκινο. Αν πάθεις βλάβη στο δρόμο, σπάνια σταματάει να σε βοηθήσει. Αλλά τη μία φορά που θα το κάνει, θα τραμπουκίσει εσένα και όλους τους συνεπιβάτες με την εντελώς άσχετη θεωρία του για την αιτία της βλάβης. Ποιο σκασμένο λάστιχο, ρε! Έχει μπει νερό στο καρμπυρατέρ, σου λέω, ξέρω.
Είναι ο τύπος που δεν θα αρκεστεί στο να βρει από μέσα του τον τροχονόμο που γαμάει την κυκλοφορία. Όχι. Με το που ξεκινήσει η ουρά, ο στρουγκανόβλαχος θα σταματήσει μέσα στη μέση της διασταύρωσης και θα αρχίσει η λογομαχία με τον τροχονόμο εκεί στα ίσα. Τόση ώρα ρε μουνόπανο ξεκολλιάστηκες να κορνάρεις επειδή υποτίθεται βιαζόσουνα. Τώρα ξαφνικά έχει και χρόνο για καυγάδες. Προχώρα ρε, παλιάτσε, κλόουν, αρλεκίνε, πιερώτε, σαλτιμπάγκε. Το άμαξι του 40 στρουγκανόβλαχου είναι κλασική φτηνιάρικη τουρμποπαπαριά που αγόρασε με μούφα αγροτικό δάνειο ή κομπίνα ή κέρδη από τζόγο. Έχει για τον μπούτσο ζάντες και εξάτμιση μπουρί και φυσικά είναι πάντα θεοβρώμικο επειδή με αυτό γυρνάει και στο χωράφι. Στο πίσω τζάμι έχει βεντουζωμένο λούτρινο θρυλαίων και από τον καθρέφτη του κρέμεται φυλαχτό για το μάτι, τεράστιο χνουδωτό ζάρι, εικονοστάσι κομπλέ με κομποσκίνη από το Άγιο Όρος, το σταυρό που είχε πιάσει όταν βούτυξε τον Φώτον το 84 και μείνει εικόνισμα τη Παναγιά τη Ρακομελοτσουγκρίζουσας. Οδηγάει κόκκινο Τσέλιγκα δεκαετίας 90, κόκκινο Hyundai Coupé ή μαύρη Μπέμπα 316 με ψεύτικο σήμα M3 και το στέρεο παίζει τραγούδια του λαϊκού πόνου και του ασίκο του Νταλκά με πολλά παράσιτα γιατί δεν πιάνει καλά τον Dirty FM στην επαρχία.